μαγειρέψε. Πάω να μαγειρέψω γιατί σήμερα θα μαγειρέψω. Μάρη, εδώ είσαι, τι ωραία, τι καλά. Γιατί σήμερα χαίρομαι όταν σε βλέπω. Γιατί μου δίνεις και πάρα πολύ ωραίες συμβουλές εσύ, ρε παιδί μου. Είσαι πολύ καλός διατροφολόγος. Δες η Μάρια να σου πω κάτι. Καλημέρα, τι κάνετε? Μια χαρά. Έχω τυμπανισμούς. Ναι. Τι μου συμβαίνει, θα μου φτιάξει μια διατροφή? Θα σου φτιάξω ό,τι χρειαστείς. Αλήθεια σου λέω, δηλαδή δεν ξέρω. Ενώ προσέχω πάρα πολύ η τροφή μου, έχω κάτι τυμπανισμούς που μου παίρνουν τα παντελόνια. Ναι. Και πολλές κυρίες μπορούν να τα αντιμετωπίζουν αυτό. Με ενδιαφέρει, θα τα πούμε μετά. Βεβαίως. Αλλά σήμερα θα φτιάξουμε κάτι καταπληκτικό. Έχω ενθουσιαστεί. Βασιλόπιτα χωρίς ζάχαρη. Ναι. Πώς γίνεται αυτό, vegan? Γιατί εσύ μου είσαι μέτρες αυτά. Αποκλειστικά. Θα είναι η πιο εύκολη και αγνή βασιλόπιτα που έχουμε φτιάξει ποτέ. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Πάμε να δούμε πρώτα τα υλικά μας, παρακαλώ, να μας τα πείτε. Και πάμε να δούμε πώς γίνεται, γιατί είναι πολύ εύκολο και γρήγορο. Παρακαλώ. Μισό κιλό δίκοκο αλεύρι λαμπίο, ένα φακελάκι baking powder Lakers, μία κοτελιά του γλυκού σόδα, 2 υγεία. Θα αναλύσουμε τι είναι αυτό που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν το υλικό. ξέρω καν. Ναι. 2 τρίτα του ποτηριού ελαιόλαδο, ένα ποτήρι χυμό μανταρίνι, μία συσκευασία σιρόπι αγάβης Nature's Green, μισή συσκευασία μαύρες σταφίδες ολαμπίο, μία κοτελιά του γλυκού τριμμένη κανέλα ολαμπίο, καρύδα τριμμένη ολαμπίο. Αυτά. Έχουμε κι άλλα. Όχι, νομίζω ότι αυτά είναι. Ήδη μου φαίνονται αρκετά και τη συνταγή θα το βρείτε στο έμβολος.gr. Λοιπόν, πάμε να αρχίσουμε. Ναι, το μόνο που χρειαζόμαστε είναι μια λεκανίτσα, μια σπάτουλα σιλικόνης και ένα ταψί. Γιατί σιλικόνης και όχι και εγώ την ξύλινη. Ναι, αυτή ανακατεύει καλύτερα και μπορεί να πάρει όλο το υλικό. Θα βάλουμε το αλεύρι μας. Ποιο αλεύρι είναι αυτό? Το δίκοκο. Είναι το δίκοκο σιτάρι, το έχουμε ξαναπεί, που είναι πολύ χαμηλής γλουτένης, είναι πολύ εύπεπτο. Μου έδωσες και κάτι ζυμαρικάδια από δίκοκο σιτάρι. Ήταν πολύ ωραία. Σου άρεσανε? Ναι, και δεν με πρίξανε. Ωραία. Αυτή έχει γλουτένη για το αυτό. Ναι. Θα βάλουμε μια συσκευασία baking powder. Ωραία. Μια κουταλιά του γλυκού σόδα. Ωραία. Την κανέλα. Και τις σταφίδες μας, μισή συσκευασία. Βάζουμε και τις σταφίδες μέσα. Ωραία. Οι σταφίδες του πάνε πάρα πολύ. Μα και εμένα μου αρέσει η βασιλόπιτα με σταφίδα. Θα ανακατεύσουμε όλα αυτά να πάνε παντού. Ωραία. Δεν χρειαζόμαστε μίξερ. Όχι, τίποτα. Πώς είναι δυνατόν? Γιατί δεν έχουμε ζάχαρη. Καλέ, προσέξτε λίγο εδώ τηλεθεατρίες μου. Αυτό είναι φανταστικό βασιλόπιτα χωρίς ζάχαρη. Θα τη δοκιμάσω μετά, μην μου λέτε εκεί είναι τίποτα και δεν τρώγεται. Λοιπόν, μετά θα ρίξουμε το χυμό μανταρίνι, όλα τα υγρά υλικά δηλαδή. Ωραία, ένα χυμό φυσικό μανταρίνι. Ναι, το έχω στύψει εγώ με τα χεράκια μου. Το σιρόπι αγάπης. Για ποιο λόγο βάζουμε αγάπη, Μάρια? Βάζουμε αγάπη γιατί είναι το γλυκαντικό μας μέσο. Είναι εναλλακτική της ζάχαρης. Είναι ένα προϊόν το οποίο δίνει τη γλυκύτητα που θέλουμε. Πολύ χαμηλού γλυκαιμικού δείκτη, το οποίο σημαίνει ότι κάνει και για διαβητικούς. Σωστά. Είναι κατάλληλο. Πάρα πολύ νόστιμο και πιο ελαφρύ. Και να βάλουμε και το ελαιόλαδο. Σιρόπι αγάπη, λοιπόν. Μπράβο, γιατί έχω μια φίλη μου η οποία είναι διαβητική και η μητέρα της όλα τα γλυκά που κάνει φανταστικά θα κάνει με αγάπη. Με αγάπη. Είναι μια πάρα πολύ καλή επιλογή. Είναι από τον ίδιο κάκτο που βγαίνει και η τεκίλα. Έχετε το Μεξικό. Δεν με χάσω όμως με την αγάπη. Όχι, δεν με χάσω. Είναι με την τεκίλα εμένα που σφινοπότηρο γίνεται. Όλα αυτά τώρα θα τα ανακατέψουμε πολύ καλά. Τη σπάτουλα και έχει βάλει και λαδάκι. Ναι. Τόσο εύκολα. Τόσο εύκολα. Να σου πω, θέλει κάτι. Θέλει λίγο προσοχή, γιατί βλέπω ότι κάνει μια διαδικασία συγκεκριμένη όπως τα ανακατεύεις. Πρέπει να σπάσει καλά το αλεύρι μας. Πώς πάει καλά? Το ανακατεύουμε καλά. Ωραία. Αν έχουμε και ένα σύρμα, πάλι κάνει. Και με σύρμα. Ναι. Αλλά μίξερ δεν χρειάζεται. Όχι, τίποτα. Γιατί θα λιώσει και στα φίδα μετά. Είναι και λόγω της ζάχαρης. Που δεν έχει ζάχαρη είναι πιο εύκολη η ανάδευση. Αλήθεια. Και η ομογενοποίηση. Ναι. Ανάδευση και ομογενοποίηση. Δύσκολες λέξεις. Έχεις τελειώσει η διαιτολογία? Ναι. Εδώ στο. Τίγρητης. Στο ΤΕΙ, κανονικά. Μπράβο. Ωραία. Το έχουμε ανακατέψει, έχουν πάει παντού. Και τώρα με ένα πινέλο θα λαδώσουμε το ταψί για να μας κολλήσει η βασιλόπιτα. Καλά, δεν το να σε βοηθήσω κι εγώ λίγο στα. Είναι πολύ ωραίο. Καλά, είναι έτοιμο το μείγμα μας. Με 2-3 κινήσεις. Πολύ εύκολο, έχω πάθει σοκ. Κατερίνα μου, εκεί στη γωνία είδες τι έχω βάλει? Έχω πάθει πλάκα. Τι έχεις βάλει? Έχω βάλει τα γάλατα, είδες που χρησιμοποιούμε όλο γάλατα, καρύδα, φουντουκιού, όλα αυτά. Ναι. Έχουμε όλη τη σειρά της Ecomil με όλα τα φυτικά γάλατα που κυκλοφορούν για να τα δει λίγο και ο κόσμος. Τα αγαπώ αυτά τα προϊόντα που έχετε στο Βιοφως. Του τι μπορεί να βρει. Γάλα κοινόα, γάλα. Τι ωραία! Και γάλα αμυγδάλου που μου αρέσει πάρα πολύ το αμυγδαλόγαλο. Είναι καταπληκτικό, πραγματικά καταπληκτικό. Και εμένα επιλογή μου αυτή λοιπόν, είναι το επειδή είναι σχεδόν έτοιμο, θέλω να ξαναδούμε τα υλικά πριν το βάλουμε στο ταψάκι μας. Πάμε να δούμε άλλη μία τα υλικά. Νομίζω ότι αξίζει να την κάνετε αυτή τη συνταγή. Μέσα σε 3 λεπτά έχετε φτιάξει βασιλόπιτα. Παρακαλώ. Πάμε να τα δούμε λοιπόν. Μισό κιλό δίκοκο αλεύρι λαμπίο, ένα φακελάκι baking powder Lakers, μία κουταλιά του γλυκού σόδα 2 υγεία, 2 τρίτα του ποτηριού ελαιόλαδο, ένα ποτήρι χυμό μανταρίνι,
μία συσκευασία σιρόπι αγάβης Nature's Green, μισή συσκευασία μαύρες σταφίδες Ολαμπίο, μία κοτολιά του γλυκού τριμμένη κανέλα Ολαμπίο και καρύδα τριμμένη Ολαμπίο. Θα ήθελα να κάνουμε μία ειδική αναφορά στη σόδα. Ωραία. Η σόδα αυτή που χρησιμοποιούμε είναι χωρίς αλουμίνιο, χωρίς γλουτένη, πάρα πολύ υγιεινή και έχει την ιδιότητα να αλκαλοποιεί, να κάνει αλκαλικό το pH του οργανισμού μας, Ωραία. να προστατεύει το ανοσοποιητικό μας και να μας δίνει ενέργεια και διάθεση όλη την ημέρα. Να τη φάω όλη. Είναι Εγώ κάθε πρωί που ξυπνάω πίνω ένα ποτήρι Να νερό σου με πει ο την Νίκος. του γλυκού σόδα. Αλήθεια, Ναι. Αποτοξινώνει, αλκαλοποιεί τον οργανισμό, είναι πάρα πολύ καλό. Wow. αυτή, Ωραία. αυτή εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Φανταστικά. Λοιπόν, εδώ έχουμε βάλει το λαδάκι μας. Πόση ώρα έχουμε αποθερμάνει το φούρνο? 10 λεπτάκια φτάνει να προθυμαθεί πόσους σε βαθμούς? 160 βαθμούς. Αέρα ή... Και τα δύο, και πάνω κάτω και αέρα. Και πάνω κάτω και αέρα. Δεν θα ψηθεί μια χαρά. Συγγνώμη, αυτό το μείγμα το τρώω σκέτσι. Διότι δεν έχει μέσα ούτε αυγά ούτε τίποτα. Τίποτα. Συγγνώμη, εγώ λατρεύω να τρώω τα μείγματα Αμέ. πάντα. Για να δω. Και εγώ το έκανα μικρό σε αυτό. Καλά, είναι καταπληκτικό. Λοιπόν, Λοιπόν, αυτό να την είναι. ψήσουμε? 50 λεπτά. Χρειάζεται να την ανοίξουμε, να βάλουμε βοντογκρυπίδα ή όχι, θα χαλάσει? Θα το δοκιμάσουμε. Δηλαδή, για να είμαστε σίγουροι, εκεί στα 45-46 λεπτά, με το γλυφίδα το τρυπάμε, βλέπουμε αν βγει καθαρή, είναι έτοιμη. Ωραία. Πάμε να είναι. δούμε και την προσφορά μας πριν τη δοκιμάσουμε. Βεβαίως. Να δούμε την προσφορά μας. Όλα αυτά τα υλικά τα οποία θα μας βγάλουν τουλάχιστον 2 βασιλόπιτες και θα μας μείνει και η σόδα για να τη χρησιμοποιούμε σε ένα πολύ μεγάλο βάθος χρόνου. Προσφορά της εταιρείας Βιοϊγεία και των καταστημάτων Βιοφός. Όλο το καλάθι μόνο στα 26,80. Για όσους τηλεθεατές καλέσουν αυτή τη στιγμή στο 210. Καλά, καταπληκτική προσφορά και απίστευτη συνταγή. Κάθε φορά με ενθουσιάζετε, εσείς δεν μπορείτε να έχετε συνέχεια. Θα προσπαθήσουμε. Είστε Μόνο θέλω πάρα να πολύ πω καλοί. κάτι, ότι στο τέλος δεν την βάλουμε άχνη ζάχαρη, τη χιονίσαμε με τη τριμμένη Λοιπόν, καρύδα. δοκιμάζω. Καλά, είναι φανταστικό. Και δεν έχει ζάχαρη. Τίποτα. Πώς γίνεται να έρθει σπίτι μου να μαγειρεύουμε μαζί όλη μέρα, να μην τρώω ζάχαρες? Όποτε θες. Μπορείς να πας εσύ, Κατερίνα, με εκεί που δουλεύει ο Νίκος όμως. Θα έρθω εκεί που δουλεύεις. Πού είσαι? Είμαι στο εστιατόριο Rosebud, είναι χορτοφαγικό, είναι στο Κολονάκι, Σκουφά 40 και Ομήρου. Θα σου έρθω οπωσδήποτε. Είσαι καταπληκτικός, Νίκο μου. Πάρα πολύ ωραία συνταγή. Έχω ενθουσιαστεί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εσένα ευχαριστώ, Μάριε. Να σε καλά, Λοιπόν, Κατερίνα μου. να τη φτιάξετε τη βασιλόπιτα αυτή. Ούτε θερμίδες να μην έχετε ενοχές για τίποτα. Ούτε ζάχαρη, ούτε τίποτα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν και σήμερα μαζί μας. Καλή συνέχεια στο πρόγραμμα του Ε. Εμείς θα είμαστε εδώ πάλι ζωντανά. Θα είμαστε μέχρι την Παρασκευή αύριο. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας σε 7 το πρωί. Φιλάκια πολλά. Γεια σας.